Pour ça, il faut le mériter. Je sais qu'actuellement, on demande au peuple grec de grands sacrifices par rapport aux habitudes passées. Ces sacrifices sont nécessaires pour permettre à la Grèce d'avoir une monnaie forte. You, in Greece, with our support, need to rebuild your country to increase the competitiveness of Greece. Prime Minister has assured me that the coalition government will respect the commitments under the second program and will speed up the key structural reforms that are needed, including the privatization process. Η εικόνα της Αθήνας είναι ο καθρέφτης της καλπάζουσας ανεργίας. Καταστήματα που κλείνουν το ένα πίσω από το άλλο. Είναι άνθρωποι που θέλουν είτε να δηλώσουν την ανεργία τους, είτε να κάνουν τα χαρτιά τους στον ΑΕΔ. Αυτή ήταν η κατάσταση στα επίγοντα του νοσοκομείου Ευαγγελισμός κατά τη χθεσινή γενική του εφημερία. Η φωτογραφία δημοσιοποιήθηκε από το Σύλλογο Ειδικευομένων Γιατρών του νοσοκομείου. Λέω, μου θύμισε τις μέρες του Πολυτεχνείου. Εποχές Πολυτεχνείου. Ναι, έρχονται από παντού. Κάπου εδώ κλείνουμε, αγαπητοί ακροατές. Η φωνή της ελληνικής ραδιοφωνίας σιγή. Τα μικρόφωνα αυτά κλείνουν. Ψυχή βαθιά. Απλά δεν μετακινόμουν, αυτό δεν κινιόμουν. Ωπα ρε παιδιά, να τον σηκώσω, να τον πάρω. Έλα μαζί μου τώρα. Αυτός ο φράκτης που είναι πάνω από 10 χιλιόμετρα είναι το αποτρεπτικό εμπόδιο που απέτρεψε την εισρωή χιλιάδων λαθρομεταναστών που έμπαιναν ανεξέλεγκτα μέσα στην Ελλάδα μέσω Θράκης και που είχαν δημιουργήσει χρόνια το τεράστιο πρόβλημα που έζησε όλος ο ελληνικός λαός. Και είναι αυτός ο ίδιος ο φράκτης που ορισμένοι θέλουν να τον γκρεμίσουν, να το ρίξουν. Είναι ένα από τα δουλεμπορικά σκάφη που μετετράπη σε υγρό τάφο για 22 μετανάστες, ανάμεσά τους και 4 παιδάκια. Σήμερα στο Παρίσι είχαμε μακελιό αποβομβιστική επίθεση με τουλάχιστον 12 νεκρούς. Και εδώ κάποιοι προσκαλούν να πω καλύτερα. Προσκαλούν κι άλλους λαθρομετανάστες και μοιράζουν από τώρα ηθαγένειες. Aujourd'hui, la première des choses d'abord pour améliorer la situation de la Grèce, ça veut dire que d'abord les politiques d'austérité depuis des années, ça n'a fait que tuer le pays, ramener le pays à zéro, ça n'a pas aidé les citoyens grecs. L'objectif c'est de suspendre ces trucs-là. Ce n'est pas une politique humaine ça, ce n'est pas digne de l'Europe. Moi je pense que quand l'Europe applique ce genre de politique, ça veut dire qu'ils ne font que perdre leur place. Αυτή η σημερινή πορεία αλληλεγγύης δίνει μεγάλη δύναμη στον ελληνικό λαό, ο οποίος ελληνικός λαός αποτέλεσε τα τελευταία 5 χρόνια το πειραματόζωο ενός ακραίου νεοφιλελεύθερου πειράματος και μέσα σε αυτά τα 5 χρόνια χάθηκαν στην Ελλάδα κατακτήσεις και δικαιώματα δεκαετιών. Ο ελληνικός λαός αυτά τα 5 χρόνια έχασε, εκτός από τα δικαιώματά του, έχασε και την αξιοπρέπειά του. Και όλα αυτά μέσα από μια τεράστια εκστρατεία φόβου και προπαγάνδας ότι δεν υπάρχει εναλλακτική, ότι δεν υπάρχει εναλλακτική στο δόγμα της λιτότητας.
Νομίζω ότι είναι προς το συμφέρον όλης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όλης της Ευρωζώνης, να γίνει μια διάσκεψη για το χρέος, για όλο το ευρωπαϊκό χρέος, όχι μόνο το ελληνικό, ώστε να μπορέσουν οι Ευρωπαίοι λαοί να ανασάνουν. Δεν θα μπορέσει να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση στην Ελλάδα με αυτό το μη βιώσιμο χρέος, το οποίο, ξέρετε, πριν το μνημόνιο ήταν στο 120% του ΑΕΠ και σήμερα κοντεύει το 180%. Οπότε πραγματικά η λύση θα έρθει μέσα από την επαναδιαπραγμάτευση και από την ουσιαστική μείωση του ελληνικού δημόσιου χρέους. Και θα είναι για το συμφέρον όλων των Ευρωπαίων αυτό. Ένα πρόγραμμα όμως που πρέπει να γίνει στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ και των διεθνών οργανώσεων. Κοιτάξτε να δείτε, η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι μόνο οι κυβερνήσεις του Βελγίου, του Ραχώη, οι Βρυξέλλες. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι και οι Ευρωπαίοι λαοί. Εμείς με αυτούς θέλουμε να συνεργαστούμε, με αυτούς θέλουμε να εφαρμόσουμε το πρόγραμμά μας και για αυτούς θέλουμε να εφαρμόσουμε το πρόγραμμά μας. J'aimerais vous parler du travail dans les quartiers des grandes villes, l'organisation d'en bas dans les syndicats. J'aimerais vous parler de la révolte des jeunes de décembre 2008 partout en Grèce, de toutes les grèves, petites ou grandes, qui ont eu lieu depuis. Ce sont dans ces mouvements, ces luttes, que la coalition de la gauche anticapitaliste Andarcia a vu le jour. Andarcia était présente dans toute forme de lutte et a participé à tous les mouvements depuis sa création, depuis 2009 jusqu'à aujourd'hui. Et aujourd'hui, nous sommes présents aux élections de façon autonome. Le programme d'Andarcia, c'est la nationalisation des banques, la sortie de la Grèce, de l'euro, de l'Union européenne, de l'OTAN, de tous les organismes en fait, qui représentent, bureaucratiques, qui représentent le grand capital aujourd'hui, ou bien l'impérialisme, aussi bien en Europe que dans le monde. C'est aussi le travail dans le lieu du travail, le syndicalisme, l'organisation dans le lieu du travail ou dans les universités, une organisation d'en bas plutôt qu'une organisation d'en haut ou bien des solutions qui se donnent dans les salons de l'Union européenne ou dans les salons des grands patrons. Que peut négocier l'agneau devant un troupeau de loups? Mais nous croyons profondément au pouvoir des peuples à définir leur destin. Et c'est de ce pouvoir que tous les gouvernements et les grands capitales ont peur. Et c'est à Andarcia, je trouve en fait que le rôle qu'il peut jouer, c'est justement de cette opposition de gauche qui va tirer, qui va permettre au peuple de faire ces pas qu'ils ont peur en ce moment de faire. C'est justement ça, voilà.